στο στούντιο βρίσκεται ο Άγγελος ο Τσιγκελίδης. Και να μπορούν οι ίδιοι να είναι οι διαμορφωτές του αύριο. Και όχι ο ρόλος του Δημοτικού Συμβουλίου πλέον είναι πραγματικά αυτό που ακούτε, οι νέοι να συμμετέχουν, να γνωμοδοτούν τον Δήμαρχο. Ένας Δήμαρχος ο οποίος μας έχει πάρει από το χέρι και μας έχει φέρει στα ουράνια. Ένας Δήμος ο οποίος βρίσκεται πάντα εκεί, άπλοι δήμαρχοι, υπηρεσιακοί όλοι. Έχουμε να κάνουμε την Επιτροπή Τοπικής Αυτοδιοίκησης του Εθνικού Συμβουλίου Νεολαίας, που στην ουσία είναι η θεσμική ομπρέλα όλων των Δημοτικών Συμβουλίων Νέων της Ελλάδος που ιδρύονται, έχουν ιδρυθεί και θα ιδρυθούν στο μέλλον. Αν η εκπαίδευση ίδια δεν μάθει στο νέο να είναι ενεργός πολίτης, θα μου επιτρέψει να πω μόνο αυτό ότι η λόγη της προεδρικής πολιτικής καταγωγής, το να μπορέσει να πείσει στον νέο να συμμετέχει με άλλους νέους σε κάτι που είναι τόσο μεγαλίστικο που λέμε εμείς, είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Γι' αυτό εμείς τι κάνουμε, η απάντηση είναι απλοποιούμε τις διαδικασίες.